νομίζω πως ο κόσμος ζει μια κατάσταση σαν αυτή που προκύπτει μετά από ένα σοκ. Έγιναν όλα ξαφνικά. Η επίθεση, με ή χωρίς εισαγωγικά, ήταν μέσα σε μια νύχτα. Το κυρίαρχο συναίσθημα, θα έλεγα, είναι μια θλίψη, μια αγανάκτηση, μια μελαγχολία. Υπάρχει μελαγχολία, πολύ. Βέβαια είναι πολύ νωρίς ακόμα για να πει κανείς για τις συνέπειες εδώ, αν και άρχισαν κιόλας να φαίνονται αρκετά πράγματα. Πάντως, ο κόσμος δεν χάνει την πίστη του, δεν το βλέπω αυτό, δηλαδή βλέπω έναν κόσμο που πιστεύει ότι τα πράγματα θα γίνουν καλύτερα, που είναι έτοιμος να αγωνιστεί. Μην ξεχνάμε ότι η Κύπρος δεν είναι πολλά χρόνια που πέρασε το ό,τι χειρότερο μπορεί να περάσει ένας λαός, ένα πόλεμο, και ακόμα μεγάλο μέρος του νησιού είναι υποκατοχή, και ίσως να πω είναι μαθημένοι και από αυτό. Αυτό όσον αφορά το ψυχολογικό τομέα. Από εκεί και πέρα οι επιπτώσεις είναι πολύ συγκεκριμένες στην οικονομική ζωή. Παράδειγμα, ας πούμε, στο ΡΙΚ, να πω 2-3 παραδείγματα. Ήδη έχουν αναγγελθεί απολύσεις. Ο Αντένα Κύπρου έκοψε με μιας όλα τα σύριαλ. Θα σταμάτησε, εν πάση περιπτώσει, ότι θα αναβάλλεται η προβολή τους και θα γίνει αργότερα. Επίσης, από ό,τι έμαθα, ένα μεγάλο πακέτο τουρισμού εδώ από Ρώσους που θα έκαναν το καλοκαίρι διακοπές εδώ πέρα ύψους 80 εκατομμυρίων ήδη πληρωμένα, κουρεύτηκε. Δεν θέλω να πω περισσότερα παραδείγματα, δεν χρειάζονται περισσότερα. Είναι ένα πράγμα που είναι σαν κάποιον που έχει υποστεί μια επίθεση και που τον έχουν υποχρεώσει να φέρεται όπως άλλοι αποφάσισαν γι' αυτό. Επειδή ζεις εκεί εδώ και 2 χρόνια και ξέρεις τον λαό της Κύπρου, φαντάζομαι πάρα πολύ καλά. Ποια είναι η δική σου αίσθηση, θα καταφέρουν οι άνθρωποι εκεί να ξεπεράσουν τις δυσκολίες? Θα γίνει σύντομα, θα γίνει αργότερα? Κοίταξε, αυτό δεν θα σου απαντήσω για το λόγο της Κύπρου, γιατί το πρόβλημα πια είναι διεθνές, είναι πολύ μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο σε έκταση, αλλά είναι και σε βάθος. Έχω τη δική μου ερμηνεία του τι συμβαίνει γενικώς στην Ελλάδα, στην Ιταλία, στην Ισπανία, στην Πορτογαλία, Ιρλανδία, Κύπρο κλπ. Για μένα είναι ένας πόλεμος. Και βαθύτερα, θα έλεγα, είναι μια νέα εποχή, μια νέα κατάσταση. Δεν είναι μια κρίση δηλαδή που ένα κράτος, ας πούμε, ή ένας άνθρωπος ή μια εταιρεία πτώχευσε, απέτυχε κλπ. Και θα διορθωθεί. Είναι κάτι πολύ βαθύτερο. Νομίζω πως η Ευρώπη, καταρχήν, και αργότερα θα ακολουθήσουν κι άλλα, υφίσταται μια επίθεση κατά κυρίως του ανθρώπινου δυναμικού της, κατά των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Εγώ δεν πιστεύω ότι το πρόβλημα είναι οικονομικό. Δεν μπορεί πια τόσοι οικονομολόγοι να έχουν αποτύχει, να κάνουν λάθος, παίρνοντας κάποια μέτρα και να είναι αναποτελεσματικά όσον αφορά το λόγο για τον οποίο πάρθηκαν, ταυτόχρονα να διοικήσουν στη μιζέρια, στη δυστυχία λαούς ολόκληρους. Όχι. Νομίζω ο στόχος είναι ξεκάθαρος. Είναι αυτός που ήταν πάντα σε πολεμικές εποχές, αυτός που βρίσκεται στα πιο σκοτεινά ένστικτα του ανθρώπου και κυρίως του ανθρώπου της εξουσίας. Είναι να κατέχει και να εξουσιάζει. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν και υπ' αυτό το πρίσμα δεν νομίζω πως θα γίνει γρήγορα η ανάκαμψη. Άλλωστε εγώ, και ελπίζω να μην είμαι Κασάνδρα, πιστεύω ότι ακόμα δεν άρχισε η πραγματική κρίση. Ακόμα δεν άρχισε. Έπονται χειρότερα δηλαδή. Ναι, ακόμα χειρότερα μάλλον. Ναι. Μα είναι ένας κατήφορος. Κοίτα, θα το πω όπως το ξέρω και όπως το σκέφτομαι. Εάν διαβάσει κανείς το μνημόνιο, που εγώ το έχω διαβάσει γιατί τα ψάχνω όλα, αν διαβάσει κανείς το μνημόνιο,
είναι, για να μην πω πανομοιότυπο, είναι πάντως προσαρμοσμένο και μοιάζει πάρα πολύ με το συμφωνητικό παράδοσης μιας χώρας ύστερα από την ήττα της σε πόλεμο. Μάλιστα. Τώρα, είναι σαν να ρώταγε κάποιον, ας πούμε, ας πούμε, στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, πότε θα τελειώσει αυτό, πώς θα γίνει, θα έχουμε γρήγορα ανάκαμψη. Κανείς δεν ξέρει. Είναι απρόβλεπτοι παράγοντες. Φοβάμαι πάντως ότι αυτή τη φορά, για λόγους πολύ συγκεκριμένους και θα έλεγα ίσως και λίγο νέους και νοφανείς, ότι τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα και από έναν πόλεμο στρατιωτικό. Γιατί ο εχθρός δεν είναι ένας συγκεκριμένος και γιατί κυρίως έχουν επιστημονικά τα τελευταία 30-40 χρόνια φθείρει τα ανακλαστικά του κόσμου. Και έτσι είναι πολύ δύσκολο να ξεσηκωθεί και να αντισταθεί ο κόσμος. Δεν ξέρω. Δεν είμαι αισιόδοξος. Μάλιστα. Πάμε σε κάτι άλλο. Πάμε στα μοιρά φεγγάρια, τα οποία τελειώνουν. Πόσα επεισόδια έμειναν, Δημήτρη, ακόμα? Νομίζω 20-25 επεισόδια. Ήταν μια σειρά πάντως η οποία κάτω από άλλες προϋποθέσεις θα μπορούσε να πάει για δεύτερη χρονιά. Έτσι δεν είναι? Ναι, η διεύθυνση του καναλιού, του ΡΙΚ, ήθελε πολύ να πάει δεύτερη χρονιά, γιατί μην ξεχνάς ότι έκανε μια μεγάλη επιτυχία. Την ώρα που προβάλλεται το serial σε 7 και 25 καθημερινά, το ΡΙΚ δεν είχε δει ποτέ τηλεθέαση πάνω από 8-10%. Και εμείς φέτος είμαστε σταθερά πάνω από το 20, 23, 28 και 30%. Κατά συνέπεια το ήθελε, αλλά και λόγω της κατάστασης, αλλά και λόγω ότι είναι και φιλοσοφία και του σκηνοθέτη μου, του κλήτου, και δική μου θα σου έλεγα, να μην πλατιάζουμε, ξέρεις, να μην το τεντώνουμε από παντού αυτό το πράγμα. Ναι, δεν θα πάει τελικά του χρόνου. Όχι. Θα έχει happy end η σειρά που περιμένουμε να κλείσει έτσι, να τελειώσει όμορφα? Ναι. Τι θα έχουμε στη συνέχεια, γιατί ακολουθούν συγκλονιστικά επεισόδια, έτσι δεν είναι? Κοίταξε, θα ήταν τρομερό να μην έχει happy end. Με την έννοια ότι το βασικό θέμα της σειράς είναι ο έρωτας ενός Ελλαδίτη που στην εισβολή και τον πόλεμο του 1994 υπηρετούσε εδώ τη θητεία του και γνώρισε τα Κύπρια, Έλληνο Κύπρια, και χάθηκαν μετά. Εκείνη έφυγε στο εξωτερικό, έκανε μάλιστα ένα παιδί μαζί του, και αυτός μετά την αμνησία αλλά και την εξουσιαστική και αυταρχική συμπεριφορά του πατέρα του δεν μπόρεσε ποτέ να τη βρει. Παρ' όλα αυτά, αυτός ο έρωτας που φαίνεται χαμένος ουσιαστικά δεν πέθανε ποτέ και η ιστορία μας είναι αυτή ακριβώς. Και καταλαβαίνεις, θα ήταν άδικο και για τους ήρωες και για τον κόσμο να μην έχει happy end η σειρά μετά από 38 χρόνια. Ναι, θα έχει happy end. Μην το λες, γιατί σε πολλά σειρέλ έχουμε δει έτσι ένα τέλος το οποίο δεν μας αρέσει, αλλά χαίρομαι γιατί νομίζω ότι θα χαμογελάσουν στο τέλος όλοι οι τηλεθεατές, που φαντάζομαι και κάποιοι έχουν ταυτιστεί και λίγο με κάποιους από τους ήρωες της σειράς. Δεν πρέπει να χαμογελάσουν, γιατί τα τελευταία ειδικά επεισόδια, αυτά τα 20 που γυρίζουμε εμείς τώρα και που δουλεύουμε σε λίγες μέρες, πίστεψε με, εγώ όταν το διαβάζω το σενάριο που μου το στέλνουν με mail, τα τελευταία επεισόδια βουρκώνω εγώ. Δηλαδή, ναι, τους το χρωστάμε να χαμογελάσουν στο τέλος. Θα περάσει πολύ δύσκολα ο Αλέξανδρος ο Παπάζογλου. Δύσκολα, μόνο δύσκολα. Ξέρεις, είναι ένας άνθρωπος που όλα γίνονται εν αγνία του. Όλα χωρίς να το υπολογίζουν. Δεν ξέρει τίποτα. Δεν ξέρει ότι έχει παιδί, δεν ξέρει ότι ζει ο κοινός ο έρωτάς του. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Ένα σωρό ψέματα γύρω του, μυστικά, και σε αυτόν έρχεται η στιγμή, ξέρεις, εκείνη η στιγμή που λέμε που έρχεται, που αποκαλύπτονται όλα. Θα υποστεί απανωτά σοκ. Και ναι, μεγάλες συγκινήσεις, πολύ μεγάλες. Δημήτρη, τώρα που οδεύουμε προς το τέλος, τι θα σου μείνει από αυτή τη σειρά, από το ρόλο σου? Έχεις κάνει 2 πολύ πετυχημένα σιριέλ στην Κύπρο,
Αλλά το φετινό σύριαλ έχει κάτι το ιδιαίτερο. Ο ρόλος σου φέτος είναι ιδιαίτερος. Κοίταξε, καταρχήν να πω ότι ήταν ίσως η καλύτερη συνεργασία που είχα ποτέ. Οι καλύτερες συνθήκες, το καλύτερο κλίμα στα γυρίσματα. Επί 8 μήνες περίπου που δουλεύουμε, μα δεν θυμάμαι ούτε μια φορά κάτι να πήγε στραβά, κάποιος να τσακώθηκε, να στεναχωρέθηκε, να πικράσει. Τίποτα. Ήταν μια εξαιρετική κατάσταση. Αυτό γενικά. Το δεύτερο είναι ότι χάρηκα που μετά την πολύ μεγάλη επιτυχία που είχα πέρσι κάνοντας το Γακό, το Σκληρό, τον Αδίστακτο κτλ. Στα άσπρα μπαλόνια, ήταν ένα στοίχημα για μένα κάνοντας φέτος το ακριβώς αντίθετο, έναν υπέροχο άνθρωπο, ένα καταπληκτικό άνθρωπο. Να πετύχω δηλαδή σαν ηθοποιός αυτή την απότομη αλλαγή, ας πούμε, στο ρόλο μου και στην υποκριτική μου. Και χαίρομαι που το πέτυχα και με ακολούθησε πολύ ο κόσμος και με εκδηλώσεις θερμοσμού και αγάπη στον δρόμο, παντού, είναι μαζί μου. Το τρίτο, το πιο ιδιαίτερο, το πιο προσωπικό, και θα το πω όπως θα το έλεγα κατηδίαν σε σένα, αλλά ναι, θα το πω, είναι η σχέση που έχει ακόμα ο Αλέξανδρος Παπάζογλου με την κόρη του. Μια σχέση αφοσίωσης, στοργής, μεγάλης αγάπης, πραγματικής αγάπης, και είναι ιδιαίτερη γιατί έτσι νιώθω κι εγώ με την Νίνα μου, με την κόρη μου. Θα μου πεις ο καθένας μπορεί να έχει ένα παιδί κτλ. Κάτω από κάποιες συνθήκες ιδιάζουσες που δεν ξέρω κανονικά πώς βγήκε αυτό, ακόμα και στο σύριαλ μοιάζουν οι καταστάσεις με αυτές που περνάω εγώ στη ζωή μου. Ήταν συγκλονιστικό, ήταν φορές που, ξέρεις, κοιτούσα τη Μαρία τη Φιλίππου που κάνει την κόρη μου τη Ραφαέλα στο σύριαλ, της μιλούσα, ξέρεις, στο έργο εννοώ. Ναι. Και νόμιζα ότι μιλάω στη Νίνα μου. Ήταν απίστευτο. Τα λόγια δηλαδή που ήταν γραμμένα ήταν σαν να τα είχα πει εγώ με τη Σολαρίκιος. Ήταν κάτι συγκλονιστικό. Όποιος σε ξέρει νομίζω ότι αυτό το έχει καταλάβει. Ξέροντας πώς νιώθεις για την κόρη σου, πόσο καλός πατέρας είσαι. Αλήθεια, τώρα μετά τα μοιρά φεγγάρια τι γίνεται, έχεις κάτι κατά νου να κάνεις πάλι στην Κύπρο? Κοίταξε, υπάρχει όπως σου είπα και πριν, ένα κλίμα πολύ αβέβαιο, επικώς αβέβαιο. Θα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα γίνουν του χρόνου, ας πούμε, όσα σύγχρονα έγιναν φέτος. Το αποκλείω, θα έλεγα. Παρ' όλα αυτά, στο ΡΙΚ πιστεύουμε ότι θα καταφέρει το ΡΙΚ να κάνει ένα ή δύο σύριαλ. Ήδη μου έχουν πει, χωρίς να υπάρχει κάποια συγκεκριμένη ακόμα τοποθέτηση λόγω, όπως είπαμε, των καταστάσεων και των ημερών, εμένα με θέλουν πάρα πολύ να είμαι εδώ. Ελπίζω πως τελικά θα καταφέρει το ΡΙΚ και για τη δική του προσφορά, αλλά και εγώ τελικά να είμαι σε ένα από τα σύριαλ που ελπίζω να γίνουν, όπως είπαμε, στο ΡΙΚ. Δημήτρη, ισχύει, είχα διαβάσει σε κάποιο κυπριακό site ότι τα μοιρά φεγγάρια τα αγοράζει η Ετένα. Ισχύει κάτι τέτοιο? Υπόθηκε, συζητήθηκε, δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο. Μάλιστα. Εντάξει, να πούμε βέβαια ότι τα μοιρά φεγγάρια προβάλλονται από το ΡΙΚ 1, όπως είπαμε, 25, και το ΡΙΚ ΣΑΤ, το οποίο προβάλλεται στην Ελλάδα. Ναι. Δεν μπορούν να το δουν όποιοι ακόμα δεν έχουν ενημερωθεί γι' αυτό. Υπάρχουν πάντως φίλοι που μας ακούν, να ξέρεις, που έχουν δει το σύριαλ. Είπαμε, είναι το αγαπημένο της εκπομπής. Yeah. Και χαίρομαι ιδιαίτερα έτσι για την κουβέντα μας αυτή. Εύχομαι να πάνε όλα καλά, Δημήτρη. Ναι, τουλάχιστον όσα μπορούν να πάνε καλά να πάνε. Μακάρι. Θα ήθελα να πω δύο λόγια αν μου επιτρέπεις. Βέβαια, όσο θέλεις. Και δεν θέλω να μείνω στα μοιραία φεγγάρια, θέλω να επανέλθω στην γενικότερη κατάσταση και να πω δύο σκέψεις μου. Ναι. Υπάρχει νομίζω ένας τρόπος αντίδρασης απέναντι σε αυτή την κατάσταση που μας έχουν επιβάλει, γιατί περί επιβολής πρόκειται, και δεν εννοώ μόνο τη Γερμανία ή την Ευρωπαϊκή Ένωση ή το ευρώ, εννοώ και τους δικούς μας άρχοντες, να το πω έτσι, κυβερνήτες,
όλοι μαζί αυτοί, είναι το ίδιο πράγμα. Είναι λάθος νομίζω να ταυτίζουμε την κρίση με τη Γερμανία ή με το ευρώ. Όσο ευθύνη έχει εκείνος, έχει και αυτός που ενημερώθηκε ότι θα γίνει το κούρεμα και πήρε τα λεφτά του και έφυγε για να υποστεί ο απλός άνθρωπος μετά το χρέος, ας πούμε, ή τη χρεοκοπία της Λαϊκής Τράπεζας στην Κύπρο και το τεράστιο κούρεμα της Τράπεζας Κύπρου. Μην ταυτίζουμε έτσι τα πράγματα. Να πω ότι δεν θα πρέπει να αναλάβουμε τις ευθύνες μας, αλλά όχι να νιώσουμε ένοχοι. Είναι κάτι πολύ διαφορετικό η ενοχή από την ευθύνη. Η ευθύνη είναι μια πράξη, είναι μια ενεργητική κατάσταση. Η ενοχή είναι μια παθητική. Αισθανόμενος ένοχος, ήδη έχεις βάλει τον εαυτό σου στο να μην αλλάξει τα πράγματα. Και ίσως αυτή η κρίση, που λέγεται κρίση γιατί απλά τα πράγματα κρίνονται, πρέπει, επιβάλλεται, και νομίζω να το φέρει σε μεγάλο βαθμό, να κοιτάξουμε όλοι μέσα μας. Και μέσα μας θα δούμε, κοιτώντας τα μάτια των άλλων. Γιατί φοβάμαι ότι τα τελευταία χρόνια δεν βλέπαμε τον άλλον, λέγαμε κοίταξέ με. Αυτό πρέπει να τελειώνει. Ο κόσμος αλλάζει όταν ο καθένας από εμάς αλλάξει. Όταν ο καθένας από εμάς κάνει αυτό που θα ήθελε να κάνει ο άλλος. Να γίνει η αλλαγή ο ίδιος δηλαδή, όπως έλεγε και ο Γκάντι. Ίσως είναι μια ευκαιρία, ξέρεις. Αυτό το ουδέν κακό να μιλάς καλό είναι μια πολύ σοβαρή κουβέντα. Είναι μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία να ξαναανακαλύψουμε τις αισθήσεις μας, τη σκέψη μας, τη ζωή μας την ίδια. Να ξαναανακαλύψουμε γεύσεις. Δεν ξέρω, ας πούμε γεμίζοντας ένα τραπέζι φαγητά, τα οποία τα μισά τα πετάγαμε, τελικά δεν είχαν καμία γεύση συγκεκριμένη. Γεμίζοντας υλικά αγαθά, σκεπάσαμε, καλύψαμε τις πραγματικές ανάγκες μας, που είναι η ψυχή μας, τα συναισθήματά μας, ο ψυχικός μας κόσμος. Νομίζω ας κοιτάξουμε λίγο περισσότερο την ψυχή μας. Και η ψυχή μας δεν χρειάζεται τόσα πολλά υλικά. Μην τρομάζουμε. Ξέρεις, αυτή η κρίση στην πρώτη της, στην αρχική, ας πούμε, κατάσταση, είναι ψυχολογική. Αλλά είναι ψυχολογική γιατί εμείς οι ίδιοι δεχθήκαμε να γίνουμε αντικείμενο εκμετάλλευσης. Ας σταματήσουμε πια. Δεν χρειαζόμαστε τόσα πολλά. Και με λιγότερα κάνουμε. Και ίσως θα έλεγα καλύτερα. Θα ήταν καλύτερα. Είναι μια ευκαιρία να ανακαλύψουμε το νόημα της απλότητας. Και επειδή ένας αγαπημένος σου ποιητής τα λέει πολύ καλύτερα από μένα, θα με επιτρέψεις να σου διαβάσω ένα ποίημα του Τάσου Λιβαδίτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί αγαπώ Λιβαδίτη. Να, το ξέρεις. Κι αν έρθει κάποτε η στιγμή να χωριστούμε, αγάπη μου, μη χάσεις το θάρρος σου. Η πιο μεγάλη αρετή του ανθρώπου είναι να έχει καρδιά. Μα η πιο μεγάλη ακόμα είναι όταν χρειάζεται να παραμερίσει την καρδιά του. Την αγάπη μας θα τη διαβάζουν τα παιδιά στα σχολικά βιβλία, πλάι στα ονόματα των άστρων και τα καθήκοντα των συντρόφων. Αν μου χάριζαν όλη την αιωνιότητα χωρίς εσένα, εγώ θα προτιμούσα μια μικρή στιγμή πλάι σου. Θα θυμάμαι πάντα τα μάτια σου, φλογερά και μεγάλα, σαν δυο νύχτες έρωτα μέσα στον εμφύλιο πόλεμο. Ναι, ξέχασα να σου πω πως τα στάχια είναι χρυσά και απέραντα γιατί σ' αγαπώ. Κλείσε το σπίτι, δώσε σε μια γειτόνισσα το κλειδί και προχώρα. Εκεί που οι φαμίλιες μοιράζονται ένα ψωμί στα 8, εκεί που κατρακυλάει ο μεγάλος ίσιος των τουφεκισμένων. Σ' όποιο μέρος της γης, σ' όποια ώρα, εκεί που πολεμάνε και πεθαίνουν οι άνθρωποι για ένα καινούριο κόσμο, εκεί θα σε περιμένω, αγάπη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί την χάνει είναι το πιο αγαπημένο μου ποίημα, τον Τάσο Λιβαδίτη.
Και έχεις και έναν τρόπο έτσι να διαβάζεις πάρα πολύ ωραία. Να απαγγέλεις πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά, σου εύχομαι να Πριν κλείσουμε μόνο, θα μου δώσεις 2 λεπτά να πούμε για την πολύ ωραία εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε πριν από 1 εβδομάδα στην Κύπρο. Ναι. Να τα ακούνε και εδώ οι δικοί μας στην Ελλάδα. Μιλώ για τη συναυλία, κατάλαβες, όπου ενώθηκαν πάρα πολλοί καλλιτέχνες. Ναι. Και η είσοδος δεν αντιστοιχούσε σε κάποιο ποσό για τον κόσμο, αλλά όποιος πήγαινε στη συναυλία έφερνε και κάτι μαζί του από τρόφιμα. Θέλω λίγο να το σχολιάσουμε αυτό πριν σε αποδεσμεύσω. Βρέθηκες εκεί. Εγώ να σου πω κάτι, ήμουν εκεί βέβαια. Ήμουν για πολλές ώρες εκεί. Θα σου πω, αν και εγώ γενικώς είμαι αντίθετος με αυτές τις εκδηλώσεις, ας πούμε, ενώ στη βάση τους και στο νόημά τους, ξέρεις, αλληλεγγύης, γιατί φοβάμαι ότι και κάπου εκεί εκτονώνεται το πλημμυρικό του ανθρώπου και ξυπνάμε όλο το πλημμυρικό πρόβλημα. Εν πάση περιπτώσει, φυσικά δεν είμαι αντίθετο με την αλληλεγγύη, βεβαίως και έτσι πρέπει να γίνεται. Θα σου πω πραγματικά, ήταν Ρένα μου κάτι συγκλονιστικό. Είχα χρόνια να νιώσω έτσι σε κάτι, πώς να σου πω, ένα γεγονός κοινωνικό, ευρύ, μαζικό. Ήταν καταπληκτικό, ήταν απίστευτο. Τα μαγαζιά όλα γύρω εκεί, τα περίπτερα, ναι, ήταν ανοιχτά για να ψωνίζει ο κόσμος ένα χυμό, ένα χαρτοπετσέτες, μια κονσέρβα, οτιδήποτε, και να πηγαίνει να τα δίνει στους εθελοντές που τα μάζευαν όλα αυτά. Ήταν συγκλονιστικό, συγκινήθηκα πάρα πολύ. Σου λέω, έκανα εκεί πέρα 4-5 ώρες, βρέθηκα και με αρκετούς φίλους καλλιτέχνες που συμμετείχαν εκεί, τον Αλκίνο, τον Χριστοδάντη κλπ. Και αυτοί ήταν συγκινημένοι, πίστεψέ με. Η εικόνα ήταν συγκλονιστική, να βλέπεις τον κόσμο να κάθεται και δεν ξέρω, μου θύμισε, εμένα προσωπικά μου θύμισε, αν και ήμουν μικρός τότε, εκείνες τις εποχές μετά τη μεταπολίτευση, ξέρεις, που όλοι ακούγαμε ένα τραγούδι του Θεοδωράκη και πιστεύαμε σε ένα αύριο. Ήταν αυτό το πράγμα μου έδωσε. Ένιωσα ότι αυτός ο κόσμος έχει τη δύναμη να αντισταθεί. Ήταν, τι να πω, έδωσαν οι πάντες. Έδωσαν τρόφιμα, έδωσαν ρούχα, έδωσαν την ψυχή τους. Σκέφτηκα εκείνη την ώρα, να σου πω την αλήθεια, μα πόσο αντιφατικοί είμαστε. Απ' τη μια, λαός με πολλά μειονεκτήματα, θα έλεγα ανοριμότητας, ανευθυνότητας πολλές φορές κλπ. Και απ' την άλλη, όλες ώρες, μια καρδιά τόσο μεγάλη, σαν και αυτή του Λιβαδί που είπαμε πριν. Δεν ξέρω, εκείνη τη στιγμή αισθάνθηκα αισιόδοξος. Τι να πω. Ήταν υπέροχα. Το είδα λίγο βέβαια από το ίντερνετ, αλλά και εγώ συγκινήθηκα και έλεγα ότι ας κάνουμε και κάτι τέτοιο στην Ελλάδα. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Έχουμε αργήσει ήδη στην Ελλάδα, ναι. Ναι, πάρα πολύ. Είμαστε λίγο στον κόσμο μας ακόμα. Ξέρεις, εκείνο που με συγκίνησε όμως πάρα πολύ, εκτός από αυτή την εκδήλωση, ήταν και ο Αρχιεπίσκοπος της Κύπρου, ο οποίος είπε κάτι που εγώ εδώ στην Ελλάδα δεν το έχω ακούσει, ότι η Εκκλησία θα βοηθήσει το κράτος. Έτσι τουλάχιστον προβλήθηκε μέσα από τα δελτία ειδήσεων, μέσα από της Κύπρου, ισχύει κάτι τέτοιο. Εντάξει. Θα με επιτρέψει να είμαι λίγο σκληρός. Ναι, δεν ξέρω, γι' αυτό σε ρωτάω. Ναι. Ας ελπίσουμε, γιατί ξέρεις, το τραντήρε, εφάρε, λένε οι Ιταλοί, μάρε. Ανάμεσα στο λέω και κάνω υπάρχει ο ωκεανός. Ναι. Θα το δω λοιπόν πρώτα και θα το κρίνω μετά. Και εν πάση περιπτώσει, ας ελπίσουμε ότι αυτή η τεράστια περιουσία που έχει η Εκκλησία της Κύπρου, τώρα δεν ξέρω πώς γίνεται μια εκκλησία να έχει περιουσία. Εντάξει, θα το συζητήσουμε άλλη φορά αυτό. Αφού την έχει λοιπόν, ναι, ας τη δώσει και με τρόπο που να πάει, ας βοηθήσει τον κόσμο, το λαό, τους απλούς ανθρώπους, αυτούς που πραγματικά υποφέρουν. Και όχι μόνο η Εκκλησία της Κύπρου και η Εκκλησία της Ελλάδος. Κάθε εκκλησία. Αυτός είναι ο ρόλος της. Αν υποθέσουμε, ας πούμε, ότι όλα αυτά τα αποθυσάβρισε για τη στιγμή ανάγκης του ποιμνίου της, να το πω έτσι, που δεν μου αρέσει και καθόλου αυτή η λέξη, ας το κάνει τώρα λοιπόν. Είναι σε μια κρίσιμη στιγμή ο κόσμος, ας το δώσει. Ας μην μείνει στα λόγια ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου και ας το κάνει πράξη αυτό. Εμένα οι πράξεις με αφορούν. Μόνο αυτές. Μόνο.
Ναι, χορτάσαμε από λόγια, η αλήθεια είναι. Δημήτρη, κάνεις κάτι άλλο αυτή την περίοδο στο ΡΙΚ, κάτι με τις ειδήσεις, με το δελτίο? Γιατί θέλω να μας το πεις αυτό και πραγματικά θα κλείσουμε. Εντάξει, δεν είναι κάτι, ας πούμε, πάρα πολύ σοβαρό να το πούμε, αλλά είναι πολύ τιμητικό για μένα. Ναι. Μου ζήτησαν, κατά την έναρξη του κεντρικού δελτίου των 8 του ΡΙΚ, η εκφώνηση και η αναγγελία του δελτίου να έχει τη φωνή μου. Το ηχογράφησα και νομίζω σήμερα, αύριο, μεθαύριο, η έναρξη του δελτίου θα έχει τη φωνή μου. Και ήταν πολύ τιμητικό για μένα και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Μα έχεις υπέροχη φωνή, το ξέρεις. Έτσι, ναι. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αναμένουμε με αγωνία τα επόμενα επεισόδια της σειράς που πρωταγωνιστείς. Ναι, χαρτομάτιλα. Ναι. Α, ωραία. Εντάξει, το δω. Ξέρεις. Λοιπόν, δεν θέλω τουλάχιστον μετά το κλάμα να έχουμε και τη λύτρωση. Θα έρθει. Πολύ χαίρομαι. Σε ευχαριστώ θερμά. Να είσαι καλά, Ρένα μου. Εγώ θα σου ευχηθώ να έχεις ό,τι σου αξίζει, γιατί σου αξίζουν πολλά. Και πάρα πολύ υπομονή. Ναι, φυσικά. Ένθερμη υπομονή, όπως λέει ο Νερούδα. Ένθερμη όμως. Ναι. Άλλος αγαπημένος αυτός. Πιστεύω σε σένα θα τα καταφέρεις και θα πάνε όλα καλά. Σε ευχαριστώ θερμά. Να είσαι καλά, να συνεχίζεις με τέτοια διάθεση, τέτοια όρεξη και τόσο καλά και ακόμα καλύτερα αυτό που κάνεις. Θα προσπαθήσω. Καλή συνέχεια, Δημήτρη. Καλημέρα. Καλημέρα, γεια. Ήταν, κυρίες και κύριοι, μια πολύ ωραία συνέντευξη αυτή που μας έδωσε ο Δημήτρης Βαρύκης εδώ τηλεφωνικά. Πάμε έτσι σε μουσική. Τον ευχαριστώ θερμά, γιατί χαίρομαι όταν στην εκπομπή αυτή έχουμε ανθρώπους που έχουν να πούνε κάτι σημαντικό. Και ο Δημήτρης Βαρύκης μας είπε πολύ σημαντικά πράγματα. Μουσική. Τραγούδι.